Σήμερα θα μιλήσουμε για την πόλη κράτος και την εξέλιξη του πολιτεύματος. Τον 8ο αιώνα π.Χ. παρατηρήθηκε στον ελληνικό κόσμο μία σημαντική εξέλιξη. Το παλιό φυλετικό κράτος διασπάστηκε και τη θέση του πήρε η πόλη κράτος. Ο Αριστοτέλης είδε τη δημιουργία της πόλης κράτους ως επιθυμία των ανθρώπων για ζωή και την επιβίωση της πόλης ως επιθυμία για καλή ζωή. Θεωρούσε δηλαδή ότι οι άνθρωποι έχουν φυσική τάση να ζουν σε κοινότητες και ότι η πόλη κράτος είναι το αποτέλεσμα αυτής της φυσικής επιθυμίας για κοινωνική ζωή. Η δημιουργία της πόλης κράτους αντικατοπτρίζει την ανάγκη των ανθρώπων για συνεργασία και αλληλεγγύη. Οι άνθρωποι επιθυμούν να ζήσουν μαζί, να μοιράζονται και να υποστηρίζουν ο ένας τον άλλον. Πυρήνας του νέου θεσμού υπήρξε ο συνοικισμός. Ακολούθησε η ένωση των συνοικισμών σε μια πόλη γύρω από μια ισχυρή θέση, την Ακρόπολη. Πάνω στην Ακρόπολη χτίζονταν οι ναοί και τα δημόσια κτίρια. Κάτω και γύρω από αυτήν απλώνονταν οι κατοικίες και τα καταστήματα, όπου τεχνίτες, ξυλουργοί, αγκιοπλάστες και έμποροι εργάζονταν για να καλύψουν τις ανάγκες της ζήτησης. Σταδιακά η πόλη περιβάλλεται από τείχη. Στην Ύπαιθρο εξακολούθησε να μένει ένα μέρος του πληθυσμού που ασχολούνταν με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Ο πολίτης αισθάνεται ασφαλής, αναπτύσσει ποικίλες δραστηριότητες και νιώθει ελεύθερος. Αποκτά συνείδηση του ρόλου του ως μέλους μιας κοινότητας, στη διακυβέρνηση της οποίας μετέχει ενεργά. Οι πολίτες στρατεύονται για να υπηρετήσουν τις ανάγκες ενός νέου οργανικού συνόλου. Συγκροτούν την οπλιτική φάλαγγα, φορούν πανοπλία και όλοι μαζί υπερασπίζονται την πόλη τους. Στην οπλιτική φάλαγγα συμμετείχαν όσοι μπορούσαν να αγοράσουν με δική τους δαπάνη την απαραίτητη πανοπλία. Αυτή η διευρυμένη συμμετοχή επέφερε μια γενικότερη κοινωνική εξίσωση. Οι κοινωνικές διαφορές περιορίστηκαν. Ωστόσο, δεν έλειψαν οι πολιτικοί ανταγωνισμοί που αντικείμενό τους είχαν την άσκηση εξουσίας. Με την πόλη συνδέεται και το πολίτευμα, δηλαδή το σύστημα διακυβέρνησης. Όταν συγκροτήθηκε η πόλη, η βασιλεία είχε παρακμάσει. Την εξουσία κατέλαβαν οι ευγενείς και έτσι το πολίτευμα έγινε αριστοκρατικό. Η ονομασία αυτή οφείλεται στους αρίστους, τους πλούσιους δηλαδή ιδιοκτήτες γης, που παλαιότερα αποτελούσαν και το συμβούλιο του βασιλιά. Με την ανάπτυξη του εμπορίου και την ευρεία χρήση του νομίσματος δημιουργήθηκε μία νέα τάξη που με τη δύναμη του χρήματος αφαίρεσε την εξουσία από τους αριστοκράτες. Οι λίγοι αυτοί επέβαλαν τη δική τους εξουσία και το πολίτευμα έγινε ολιγαρχικό. Κριτήριο για συμμετοχή στην εξουσία δεν ήταν πια η καταγωγή αλλά ο πλούτος. Την κοινωνική αυτή δυσαρέσκεια και την ανασφάλεια γενικά των πολιτών εκμεταλλεύτηκαν φιλόδοξα άτομα που κατάφεραν με λαϊκή πολλές φορές υποστήριξη να επιβάλλουν τυραννικό καθεστώς. Οι τύραννοι άσκησαν την εξουσία αποβλέποντας το δικό τους όφελος, χωρίς να δίνουν λόγο σε κανέναν για τις πράξεις τους. Συνέδεσαν το όνομά τους με μεγάλα έργα όπως ο Περίανδρος στην Κόρινθο, ο Πολυκράτης στη Σάμο και ο Φίδων στο Άργος, αλλά γενικά δεν κέρδισαν τη συμπάθεια του λαού. Αυτή την εποχή σημαντική ανάπτυξη, εκτός από τη Σπάρτη και την Αθήνα, παρουσίασαν η Κόρινθος, το Άργος, η Χαλκίδα, η Θήβα και η Ολκός. Σε πολλές περιοχές επανήλθε το ολιγαρχικό πολίτευμα, στην Αθήνα όμως είχε ήδη ξεκινήσει η πορεία προς τη δημοκρατία.